Γεια σου, καλώς ήρθες σε ένα ακόμη βίντεο. Είμαι ο Γιώργος και σήμερα σου έχω μία πρόκληση. Θα σου πω 6 μικρές ιστορίες που αντιστοιχούν στα επίπεδα από Α1 μέχρι Γ2. Το βίντεο θα έχει υπότιτλους μόνο στα ελληνικά και στόχος σου είναι να δεις μέχρι ποιο επίπεδο μπορείς να φτάσεις. Φυσικά μπορείς να βρεις όλα τα κείμενα με τις μεταφράσεις στη σελίδα μας στο Patreon. Είσαι έτοιμος? Πάμε! Cosmonauts, it's not just a lesson, it's your journey. Ναι, Έλα αδερφέ, είμαι στο σούπερ μάρκετ. Θέλεις κάτι? ναι, θέλω μερικά πράγματα. Από φρούτα θέλω 2 κιλά πορτοκάλια και 1 κιλό μήλα. Ωραία. Έχει και ωραίες μπανάνες να πάρω. Ναι. Επίσης, πάρε ένα μπρόκολο και 2 κιλά πατάτες. Ωραία. Θα πάρω και τυρί φέτα. Θέλεις κι εσύ? Ναι, πάρε μισό κιλό. Εντάξει, ψωμί θέλεις? Όχι, δεν θέλω ψωμί. Δεν έχω καφέ. Πάρε ένα μεγάλο κουτί. Ωραία. Κάτι άλλο? Όχι, αυτά. Τέλεια. Έρχομαι στο σπίτι σε καμιά ώρα. Έγινε, τα λέμε. Η δουλειά μου είναι φροντιστή ζώων σε ένα καταφύγιο. Εκεί ζουν σκύλοι και γάτες που δεν έχουν σπίτι. Κάθε μέρα πηγαίνω νωρίς στη δουλειά. Πρώτα ταΐζω τα ζώα και μετά καθαρίζω τους χώρους. Στη συνέχεια βγάζω τους σκύλους βόλτα και παίζω λίγο μαζί τους. Μερικά ζώα είναι πολύ φιλικά, αλλά είναι πιο φοβισμένα. Μερικές φορές κουράζομαι και άλλες φορές στεναχωριέμαι. Το αστείο είναι ότι τα ζώα με αναγνωρίζουν και έρχονται κοντά μου όταν με βλέπουν. Στο τέλος της ημέρας νιώθω κουρασμένος, αλλά χαρούμενος γιατί ξέρω ότι βοηθάω. Αυτή είναι η δουλειά μου. Σήμερα, πολλοί άνθρωποι λένε ότι δεν έχουν χρόνο. Και εγώ το λέω συχνά. Η μέρα μου ξεκινάει νωρίς. Δουλεύω, απαντάω σε μηνύματα και κοιτάζω συνέχεια το κινητό μου. Όταν τελειώνω τη δουλειά, νιώθω κουρασμένος. Θέλω να ξεκουραστώ, αλλά συχνά δεν το κάνω. Ανοίγω την τηλεόραση ή τα social media και περνάει η ώρα χωρίς να το καταλάβω. Μετά σκέφτομαι ότι δεν έκανα τίποτα για μένα. Ο χρόνος πέρασε, αλλά δεν το χάρηκα. Γι' αυτό προσπαθώ να αλλάξω κάτι μικρό. Για παράδειγμα, κλείνω το κινητό μου για λίγο. Κάνω μια βόλτα, διαβάζω ένα βιβλίο ή απλώς κάθομαι χωρίς οθόνη. Δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά με βοηθάει. Πιστεύω ότι όταν προσέχουμε τον χρόνο μας, ζούμε λίγο καλύτερα κάθε μέρα. Πριν συνεχίσω, να σας θυμίσω ότι στους Glossonauts κάνουμε μαθήματα ελληνικών. Έχουμε μαθητές από όλο τον κόσμο που με τα μαθήματά μας έχουν βελτιώσει πάρα πολύ τα ελληνικά τους. Αν ενδιαφέρεστε, βρείτε το link στην περιγραφή και κλείστε ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Θωμάς και καλώς ήρθατε στην εκπομπή με το Θωμά στη μόδα. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια νέα τάση στη μόδα που βλέπουμε όλο και περισσότερο τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Η τάση αυτή έχει να κάνει με πιο άνετα και πιο χαλαρά ρούχα όπως oversized μπλούζες και παντελόνια που δεν ακολουθούν αυστηρά πρότυπα. Πολλοί άνθρωποι επιλέγουν πλέον αυτά τα ρούχα όχι μόνο για το στυλ, αλλά και για την άνεση και την ελευθερία που προσφέρουν. Η μόδα φαίνεται να απομακρύνεται από το τέλειο και το στημένο και να δίνει περισσότερο χώρο στην προσωπική έκφραση. Το μήνυμα είναι απλό. Φόρα αυτό που σε κάνει να νιώθεις καλά, χωρίς να σε νοιάζει τόσο τι θεωρείτε σωστό ή λάθος. Αυτά από μένα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε ο εαυτός σας και να είστε στη μόδα. Η συμμετοχή στην πολιτική ζωή δεν είναι πάντα εύκολη υπόθεση. Πολλοί άνθρωποι νιώθουν απογοήτευση και πιστεύουν ότι η γνώμη τους δεν έχει πραγματική σημασία. Γι' αυτό συχνά επιλέγουν να απέχουν. Δεν ψηφίζουν, δεν ενημερώνονται και αποφεύγουν κάθε συζήτηση που σχετίζεται με την πολιτική. Ωστόσο, η αποχή δεν σημαίνει ουδετερότητα. Όταν δεν συμμετέχουμε, επιτρέπουμε σε άλλους να αποφασίζουν για εμάς. Η πολιτική συμμετοχή όμως δεν περιορίζεται μόνο στις εκλογές. Περιλαμβάνει την ενημέρωση, τον διάλογο και την κριτική σκέψη. Σε μια δημοκρατία, οι πολίτες δεν είναι απλοί θεατές. Έχουν ευθύνη να κατανοούν τα γεγονότα και να διαμορφώνουν άποψη.
Ίσως τελικά η πολιτική συμμετοχή να μην εγγυάται άμεσες αλλαγές, αποτελεί όμως βασικό στοιχείο μιας ζωντανής και λειτουργικής κοινωνίας. Ο Σύσυφος στην ελληνική μυθολογία καταδικάστηκε να σμπρώχνει έναν τεράστιο βράχο μέχρι την κορυφή ενός βουνού. Ήξερε όμως κάτι πολύ σημαντικό. Κάθε φορά που πλησίαζε στην κορυφή, ο βράχος θα έπεφτε ξανά κάτω. Η τιμωρία του δεν ήταν μόνο σωματική, ήταν και πνευματική. Ο Σύσυφος γνώριζε από την αρχή ότι η προσπάθειά του δεν είχε ποτέ οριστικό αποτέλεσμα, δεν υπήρχε τέλος, δεν υπήρχε λύτρωση. Κι όμως συνέχιζε. Ο μύθος αυτός δεν μιλάει απλώς για τιμωρία ή για τους θεούς. Μιλά για τη ζωή του ανθρώπου. Για μια ζωή γεμάτη επανάληψη, κόπο και προσπάθεια χωρίς εγγύηση επιτυχίας. Πολλές φορές και ο άνθρωπος προσπαθεί χωρίς να ξέρει αν θα ανταμοιφθεί. Κάνει επιλογές, αναλαμβάνει ευθύνες και συνεχίζει ακόμα και όταν το αποτέλεσμα είναι αβέβαιο. Το πραγματικό ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν η προσπάθεια έχει νόημα. Το ερώτημα είναι αν ο άνθρωπος μπορεί να βρει νόημα μέσα στην ίδια την προσπάθεια. Ίσως τελικά η αξία της ζωής δεν βρίσκεται στην κορυφή, αλλά στην πορεία προς αυτήν. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε μας στα σχόλια μέχρι ποιο επίπεδο καταλάβατε και μέχρι το επόμενο να περνάτε καλά και να μαθαίνετε ελληνικά. Τα λέμε!